μισθοδοσία. Υπολογίστε λοιπόν, προσθέστε, είναι γύρω στις 310.000. Από 900. Για δύο υπαλλήλους, 129.000 μισθοδοσία. Θα σας εξηγήσουμε. Εκεί μέσα είναι και... Όπως βλέπετε λοιπόν, στη στήλη αριστερά είναι δαπάνες μισθοδοσίας. Το 2009 ήταν 370.000, το 2014 129, το οποίο σε αυτές τις 129.000 περιλαμβάνονται και 17.000 για εφάπαξ. Άρα λοιπόν σημαίνει... Οι ασφαλιστικές εισφορές του εργοδότη 30.800. Μέσα σε αυτά συμπεριλαμβάνεται και η μισθοδοσία και οι ασφαλιστικές εισφορές. Όλο το μισθολογικό και το ασφαλιστικό κόστος. Είναι οι 129, το 2015 θα είναι μείον 17, οι οποίες είναι το εφάπαξ. Άρα υπολογίστε 112. 5 άτομα. Όλα. Λέμε μεικτό το κόστος εργατικό. Μετά, στην άλλη στήλη θα σας αναφερθούμε στο εξής. Η αλήθεια είναι ότι έχει ζητηθεί προηγούμενα χρόνια και έχουν γίνει ενέργειες και από τις προηγούμενες διοικήσεις όσον αφορά την ενεργειακή αναβάθμιση, ο οποίος είναι σημαντικός παράγοντας και είναι και η μεγάλη ελαστική δαπάνη του χώρου, που αφορά το πετρέλαιο και τη ΔΕΗ. Όπως βλέπετε, και θα δείτε και ένα, να το πω έτσι, ανισόρροπο πίνακα που αφορά τη ΔΕΙΑΚ. 2009 75.800, 2010 46.000, 2011 δεν έχει πληρωθεί κάτι, γιατί δεν υπήρχε χρηματοδότηση, 2012 54.000, 2013 264.000, 2014 25.000. Τι είναι το 2013. Άμα δείτε το 11.0, το 12.54 και το 2013 264. Υπάρχει λοιπόν μια κατάσταση η οποία είμαστε υπεύθυνοι να αντιμετωπίσουμε και να σας μιλήσουμε για το κομμάτι του νερού. Ο χώρος, οι αιτήσιες ανάγκες του, ο χώρος έχει 6 ρολόγια ίδρυυσης. 6. Εκ των οποίων τα 2 ρολόγια δημιουργούν και τις μεγάλες δαπάνες. Το ένα βρίσκεται έξω από το κολυμβητήριο και το άλλο βρίσκεται στην είσοδο. Όπως σας είπαμε νωρίτερα, δεν ήρθαμε εδώ για να απολογηθούμε. Και ούτε μας κάνει χάρη κάποιος να καθίσουμε, αλλά εμείς ήρθαμε για να υπηρετήσουμε και να ψάξουμε. Πιθανόν το προηγούμενο διάστημα να μην έχει γίνει ποτέ. Και δεν το λέμε για να κατηγορήσουμε κάποιον. Την επόμενη εβδομάδα έχουν γίνει ενέργειες καταρχήν για να ψάξουμε τα ρολόγια και χωρίς να κατηγορήσουμε κανέναν, αν υπάρχει διαρροή. Διότι έστω ότι ζητάμε 100 κυβικά νερού, δεν ξέρουμε αν στην πηγή φτάνουν και τα 100 από το ρολόι, ή τα 50, ή τα 70, ή τα 80. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Μάλλον συμφωνείτε με τους μορφασμούς. Υπάρχουν διαρροές. Θα σας πω λοιπόν ότι υπάρχει το εξωφρενικό ποσό, το οποίο ζητείτε σαν αναγκαίο ποσό των 110.000 ευρώ περίπου ετησίως για νερό. Εάν πραγματικά γίνει μια αυτοψία και μια γνωμοδότηση, η οποία θα λέει ότι τα ρολόγια τα 6 και των οποίων τα 2 δημιουργούν τη μεγάλη δαπάνη και δεν υπάρχει πρόβλημα, τότε πρέπει να αναζητήσουμε ποιος είναι ο χρήστης. Πού πάει. Ποιος χρησιμοποιεί το νερό και τι γίνεται το νερό. Μήπως είναι πάει στο ποδόσφαιρο. Κύριε Γιώργα, πρέπει να έχουμε στοιχεία. Και όταν θα έχουμε στοιχεία, θα σας ενημερώσουμε. Πρέπει να έχουμε στοιχεία. Εκεί ποτίζουν το γκαζόν. Σίγουρα με τη λογική, εκεί είναι που πηγαίνει το περισσότερο. Δεν έχουμε στοιχεία. Η αλήθεια είναι, ΔΕΙ, τώρα θα σας δείξω μια ανάλυση. Οι προηγούμενες διοικήσεις δεν πρέπει να το ψάξουμε. Δεν μπορούμε να... Δεν μπορούμε να... Γιατί αφουγκρώνουμε. Κάποιος πρέπει να αναλάβει τις καθένας έχει το την δική του αντίληψη, καταλαβαίνει. Δεν πρέπει να τα κουκουλώνουμε. Κάποιος πρέπει να αναλάβει. Δεν κουκουλώνουμε τίποτα. Εμείς γι' αυτό είμαστε εδώ να σας Κυρία Γιώργα, κάναμε μια ανοιχτή συγκέντρωση σήμερα. Να ενημερώσουμε όποιον και κυριαίο φορολογούμενο πολίτη θέλει να έρθει και να ακούσει. Είτε αυτός είναι πολίτης, είτε αυτός είναι αθλητής. Δεν είναι μόνο να πούμε. Θα βγουν και στοιχεία, γιατί τότε μου Κυρία Γεωργιακά, αν μου επιτρέπετε να ολοκληρώσουμε και μετά, κύριε Γεωργιακά. Θα σας πω μόνο τελευταία δαπάνη, η οποία πληρώθηκε Δεκέμβριο μήνα, αν θυμάμαι καλά,
ήταν 20.000 ευρώ που αφορούσε ένα ρολόι και ήταν για το διάστημα τον 5ο έως τον 8ο του 2013. 20.000 ευρώ. Σε ένα τρίμηνο. Ένα τρίμηνο του 2013 ακόμα είμαστε που πληρώναμε. Το 2013. Το έχουμε 15. Θέλει έρευνα το νερό. Πάμε στο δεύτερο κομμάτι. Εδώ έχουμε τις καταναλώσεις του 2014. Ο κ. Γρηγόρης θα μπορούσε να μας βοηθήσει ιδιαιτέρως, φαντάζομαι, γιατί έχει την ιδιαίτερη τεχνογνωσία, έτσι δεν είναι? Ο κ. Γρηγόρης πίσω. Καλά, δεν λέω. Είναι κι άλλο Γρηγόρης. Εσείς αγιασός δεν... Η εγκατάσταση λοιπόν εδώ πέρα, η εγκατάσταση εδώ, δεν ξέρω αν είναι καλύτερο, υπάρχει μια εγκατάσταση μέσης τάσης. Μέσης τάσης. Η οποία ζητάμε 600 kVA. Μέσα από αυτά τα 600 kVA, που είναι η συμφωνηθήσα ισχύς η οποία έχουμε ζητήσει, η δαπάνη χωρίζεται σε ισχύ και σε ενέργεια. Δηλαδή αυτό που καταναλώνεις και αυτό που ζητάς. Θα σας πω λοιπόν ότι το μήνα από 1η Δωδεκάτου έως 31 Δωδεκάτου ο λογαριασμός ήρθε 9.888 ευρώ, ο οποίος προέκυψε από 386 κιλοβάτ και θα δείτε πιο κάτω ότι αν δείτε εδώ, δεν ξέρω αν σας βοηθάει ο πίνακας, δεν το βλέπετε. Δεν το βλέπετε καλά. 386. Ναι. Τα 386 kVA λοιπόν δημιούργησαν μια ισχύ η οποία χρεώνεται με 7,10 και αυτό σημαίνει 2.741 ευρώ. Γελάει ο κύριος Ιωσήφ. Γελάω τον κύριο Βάτωνα που λέει καλά. Λοιπόν, τον 8ο του 2014 ήταν 90 kVA. Αντιλαμβάνεστε τη διαφορά. Υπάρχουν λοιπόν αυτή τη στιγμή, για να μην σας αναλύουμε τώρα γιατί δεν είμαστε και μηχανολόγοι, υπάρχει μια δαπάνη συνολική της τάξης των 76.000 ευρώ το 2014. Υπάρχει όχι ίση κατανομή ή μάλλον η ίση ίσως καταμερισμός, δηλαδή περίπου 7.000 ευρώ ή 6.500 ευρώ ανά μήνα, ο οποίος δημιουργείται και θα έχουμε μιλήσει με άνθρωπο του ΤΕ, ο οποίος θα έρθει να συζητήσουμε να κάνει μια μελέτη αναχώρο από πού προκύπτει η κατανάλωση. Κατανάλωση. Αν αντιλαμβάνεστε λοιπόν 75.000 ευρώ, κατέβουν στα μισά και πάνε στις 35 με κάποιο τρόπο, όχι μαγικό, αλλά τεχνοκρατικό, μπορεί να εξοικονομηθούν 30-40.000. Αν εξοικονομηθούν και 30-40.000 από τη χρήση του πετρελαίου και άλλα τόσα από το νερό, αυτά μπορεί να ξεπερνάνε τις 100.000 το χρόνο. Κύριε Γιώργα, ξέρετε τι καθαριότητα θα έχει ο χώρος? Τεράστιος. Άρα λοιπόν ο χώρος αρχικά χρειάζεται διαχείριση. Και η διαχείριση είναι οι ελαστικές του δαπάνες. Οι ελαστικές του δαπάνες προέρχονται από την ίδρυυση, από την κατανάλωση ηλεκτρικού ρεύματος και από το πετρέλαιο. Σήμερα, μετά από καιρό, ψάξαμε το φάκελο, ο οποίος λέει για μια εγκατάσταση ενεργειακής αναβάθμισης της τάξης των 2.452.000 ευρώ. Από το ΕΣΠΑ. Πρόκειται λοιπόν για ένα πρόγραμμα το οποίο οι προηγούμενες διοικήσεις και οι αρχές οι πολιτικές, να το πω έτσι, οι οποίες δραστηριοποιήθηκαν τότε, ένα πρόγραμμα το οποίο, φανταστείτε έχουμε πολλούς φακέλους, αν μου επιτρέπετε λίγο να το δω, αυτό θα λύσει σε μεγάλο βαθμό τις ελαστικές δαπάνες. Αυτό υπάρχει ακόμα το πρόγραμμα ή υπάρχει για 3 χρόνια αυτό. Υπάρχει ή χάθηκε το πρόγραμμα? Να πει και μετά περνάει. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα το οποίο το 90% από ό,τι μίλησα σήμερα με τον υπεύθυνο πρόκειται για μια δαπάνη από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το 10% πρόκειται για εθνική χρηματοδότηση. Το 10% αντιλαμβάνεστε ότι είναι γύρω στις 245.000 από το Υπουργείο Ανάπτυξης αυτό. Εάν γίνει πραγματικά αυτό το πρόγραμμα το οποίο θα μειώσει το 80% περίπου της ενεργειακής κατανάλωσης, σε 2 χρόνια περίπου θα γίνει απόσβεση αυτού του 10%. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν πόσοι πόροι θα εξοικονομηθούν αν υλοποιηθεί. Το ρώτησα τον κύριο, ο οποίος βέβαια η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια οφειλή προς αυτόν από μια συμφωνηθήσα, ένα συμφωνηθέν συμφωνητικό,
και ήταν μάλλον λίγο έξαλλος. Το δίκιο του ίσως. Αν θα γίνει αυτό το έργο, το οποίο λέγεται Ενεργειακή Αναβάθμιση του ΕΑΚ Κέρκυρας, με αριθμό πρωτοκόλλου 166.572 11 Τρίτου του 2011, και από ό,τι τον ρώτησα, και βέβαια με μια έτσι, αν θέλετε, εκκρεμότητα, θέλω να το επιβεβαιώσω ακόμα, αντιλαμβάνεσαι ότι θα αλλάξει ριζικά την οικονομική κατάσταση του Εθνικού Αθλητικού Κέντρου, εάν θα προκύψει αυτό. Εδώ πέρα λοιπόν είναι η αίτηση χρηματοδότησης, εδώ είναι ο αριθμός πρωτοκόλλου, εδώ είναι δικαιούχος Γενική Γραμματεία ΕΚ Κέρκυρας, και αναφέρει περιβάλλον και φόρος ανάπτυξη. Ενεργειακή Αναβάθμιση ΕΚ Κέρκυρας και δημόσια δαπάνη 2.452.000 ευρώ. Είναι ένα τεράστιο έργο, το οποίο όταν και εφόσον ολοκληρωθεί, το οποίο μου είπε ότι είναι στο γραφείο του Υπουργού και παραμένει μόνο μία υπογραφή. Έτσι μου είπε, έτσι να μεταφέρω. Αν μου έχει πει ψέματα, το επόμενο διάστημα θα ενεργήσουμε, όσο μείνουμε, να το ψάξουμε. Μπορεί να αλλάξει ριζικά σε 6 μήνες, 9 μήνες, σε 12 μήνες την όλη κατάσταση της ελαστικής δαπάνης που λέγεται ενέργεια. Διότι το τεχνικό δελτίο που έχει παρακάτω αφορά και μιλά και αναφέρεται πώς θα εξασφαλιστούν πάρα πολλοί πόροι. Όσον αφορά με επεμβάσεις που θα γίνουν στα κελύφη και των δύο κτηρίων, για την επίτευξη ικανοποιητικών θερμομονώσεων, για την αντικατάσταση των υφιστάμενων κουφωμάτων που δεν φέρουν πιστοποίηση της τιμής U, σας λέω έτσι περιληπτικά, την πλήρη αντικατάσταση των ευλητοστασίων που χρησιμοποιούν ως πηγή ενέργειας στο πετρέλαιο σε νέα που θα χρησιμοποιούν συνδυασμένα ηλιακούς ηλέκτρες και οικολογικό LPG, δηλαδή υγραέριο, εκτεταμένη χρήση BMS με πλήρη δίκτυα για τα δύο κτίρια για την εξασφάλιση οικονομικής λειτουργίας των ηλεκτρομηχανολογικών εγκαταστάσεων, και πέμπτον, την αντικατάσταση μεγάλου μέρους των συστημάτων παραγωγής ζεστού νερού με κεντρικά ηλιοθερμικά συστήματα παραγωγής θερμού νερού. Τώρα σας τα λέω περιληπτικά. Αν λοιπόν, κυρία Γιούλιακα, γίνει διαχείριση, θα μπορούν να εξοικονομηθούν οι πόροι. Οι πόροι που θα εξοικονομηθούν, θεωρούμε ότι σαν δημόσιο αγαθό και σαν σεβασμό στο πολίτη και στον αθλητή και στον χρήστη, είναι ανεπίτρεπτο να μην υπάρχει καθαριότητα. Είναι ανεπίτρεπτο να μην υπάρχει καθαριότητα. Κι όμως δεν υπάρχει καθαριότητα. Καθαριότητα υπάρχει μόνο όταν υπάρχει ομάδα η οποία παίζει το ποδόσφαιρο και φέρνει την ημέρα διεξαγωγής του αγώνα για να καλύψει τις ανάγκες των θεατών, και την επόμενη μέρα δεν υπάρχει κάτι. Συγγνώμη, δεν είναι μόνο η καθαριότητα, αλλά είναι και οι εγκαταστάσεις που έπρεπε ήδη να είχαν αλλάχθει. Θα με οδηγήσετε όμως. Μου δίνετε μια ωραία. Μου δίνετε μια ωραία πάσα λοιπόν τώρα. Να σας πω, να χρησιμοποιήσω έναν όρο. Θα σας πω λοιπόν τώρα, θα πάμε σε ένα άλλο αρχείο, το οποίο αφορά αυτό το οποίο επικαλείται η Γενική Γραμματεία και η κυρία Γιαμογιάννη. Είναι ένας χώρος ο οποίος έχει τα λιγότερο δυνατόν λειτουργικά, μάλλον τα λιγότερα ιδία έσοδα. Γιατί ο σκοπός της διοίκησης είναι να κάνει την αξιοποίηση, όχι όσον αφορά την κερδοφορία της εγκατάστασης, αλλά όσον αφορά να δημιουργεί ταμιακά διαθέσιμα προς εξυπηρέτηση του σκοπού ύπαρξης του εθνικού σταδίου. Το οποίο αυτό υπάρχουν σε πολλά ή αν σε όλα τα στάδια της Ελλάδας, οι χρήστες των χώρων, είτε οι ομάδες, είτε οι αθλούμενοι, π.χ. ας πούμε, να σπάνουν το εβδομαδιαίο πλάνο. Να δω αν είναι αυτό, μισό λεπτάκι, ομάδες, πρόγραμμα. Εδώ στο κλειστό γυμναστήριο υπάρχουν 18,5 ώρες χρήσης, και ότι αν χρησιμοποιήσω τεχνοκρατικούς όρους, τι πουλάει ο χώρος. Όχι προς κερδοφορία του εθνικού σταδίου, αλλά προς χρήση ποιον. Των παιδιών που ήταν το πρωί και ήμουν εδώ και κάνανε σχολικό αθλητισμό, το πανεπιστημιακό αθλητισμό, των ομάδων οι οποίοι κάνουν χρήση. Το δικό μου το θέμα είναι. Κυρία Γιουλιακά, εάν εξαντλήσουμε προσωπικά ζητήματα, είναι μια άλλη συζήτηση. Εδώ μιλάμε γενικά. Υπάρχουν χώροι. Πρέπει να υποθεί και το θέμα του πανεπιστημίου. Είναι το μόνο πανεπιστήμιο που κατάφερε να φέρει 88.041 επιχορήγηση από την Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. 2 φορές γίνηκαν οι διαγωνισμοί γόνιμοι για να κάνουν ένα γυμναστήριο και 2 φορές ακυρωθήκαν από τις λαθασμένες
Κυρία Γιώργιακα, είμαστε, κυρία Γιώργιακα, με όλο το σεβασμό, είμαστε εκτός θέματος. Μιλάμε για τα 42 στρέμματα. Κυρία Γιώργιακα, υπάρχουν τοπικά ΜΜΕ τα οποία μπορεί να απευθυνθείτε και να καλέσετε μια συνέντευξη τύπου και να μιλήσετε για αυτά. Εδώ μιλάμε για ένα χώρο 42.000 τετραγωνικών μέτρων που αναφέρεται στο κλειστό, στο κολυμπητήριο, στο προπονητήριο. Γι' αυτό μιλάμε σήμερα. Και σας λέω σήμερα, σας παρακαλώ, ότι υπάρχουν πάρα πολλές ώρες χρήσης και όσον αφορά την κυρία Γιαμουγιάννη και όσον αφορά την οργάνωση και τη λειτουργία των γυμναστηρίων, και σύμφωνα με τον νόμο 423 του 76 άρθρο 8, στην αρμοδιότητα της Εθνικής Επιτροπής του εκάστοτε γυμναστηρίου ανήκει η διοίκηση καθώς και η διαχείριση περιουσίας αυτού. Μιλάμε για έναν χώρο 42 στρεμμάτων με τις εγκαταστάσεις του που πρόκειται για μια περιουσία. Και οφείλει να εκτελεί τον προϋπολογισμό σύμφωνα με συγκεκριμένες αποφάσεις δημιουργώντας πλεονάσματα. Από πού προκύπτουν αυτοί οι πόροι, σύμφωνα με το άρθρο 9 του ίδιου νόμου, είναι τα έσοδα των εκμετάλλευση της κινητής και ακίνητης της περιουσίας του. Ποσοστό 15% επί των ακαθαρίστων εισπράξεων, την ετήσια επιχορήγηση η οποία στέλνει η Γενική Γραμματεία. Από εκεί πληρώνονται οι δαπάνες μέχρι σήμερα και οι μισθολογικές και οι υπόλοιπες. Και μας τονίζει και μας θυμίζει ότι πρέπει να υπάρξει, όπως υπάρχει σε άλλους χώρους στην Ελλάδα, αντίτιμο εισόδου χρήσης των εγκαταστάσεων. Όπως ορίζει το περιοδικό διάταγμα, όχι τωρινό, 456 το 88. Δεν ξέρω τι θα προκύψει με το νέο Υπουργείο. Μπορεί τις 300.000 να τις κάνει 500, να τις κάνει 700 και φαντάζομαι σε όλα τα εθνικά κέντρα. Εάν δεν γίνει αυτό, γιατί όχι δεν θα θέλει, γιατί πιθανόν δεν θα μπορεί, πρέπει